Σε αυτή τη διαδικασία, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί μέχρι στιγμής, έχουν ακουστεί θέσεις ακραίες και επικίνδυνες για την πολιτική συνοχή, αλλά και για το ίδιο το μέλλον της οργάνωσής μας. Όπως ανέφερα και στο Ηράκλειο, στο προηγούμενο συνέδριο, ο έλεγχος της παραγωγής και η κρατικοποίηση των εταιριών δεν τοποθετείται πάνω στο φάσμα της κεντροδεξιάς. Αποτελεί μια ολοκληρωτική πρόταση και σίγουρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Η συστράτευσή μας δίπλα στα ΜΑΤ δεν είναι δυνατόν να ακούγεται. Και πέρα από αυτά, δυστυχώς ακούστηκαν και άλλα. Προτάσεις και θέσεις που μόνο άλλες παρατάξεις και άλλες πολιτικές νεολαίες θα μπορούσαν να καταθέσουν. Η αποκοπή από το εισόδημα των πολιτών του ποσού που θεωρείται πλεονάζον και η μεταφορά του σε κοινό ταμείο με σκοπό την αναδιανομή είναι πρόταση που δεν ακούγεται ούτε καν από το ΠΑΣΟΚ. Είναι δυνατόν να προτείνεται εκ του βήματος της οργάνωσης των νέων της Νέας Δημοκρατίας, της μεγάλης φιλελεύθερης παράταξης των νέων της Νέας Δημοκρατίας, προτάσεις που αντιστρατεύονται στο ίδιο το άτομο, στην προστασία του ατόμου και στα κίνητρά του για εργασία? Είναι δυνατόν να μιλάμε για χειροκτημοσύνη στην οργάνωση των νέων της Νέας Δημοκρατίας? Επίσης, όταν ανέφερα σε πολλές περιπτώσεις ότι η άγνοια είναι επικίνδυνη, δεν είχα στο μυαλό μου το παράδειγμα που δόθηκε στο Ηράκλειο. Η πιθανή εφαρμογή της πρότασης να δοθεί αφορολόγητο σε όσες εταιρείες που παράγουν έρευνα, το πρώτο που θα επιφέρει είναι το αφαιρολόγητο στις φαρμακευτικές εταιρείες. Ποια είναι η συνοχή, πραγματικά ποια είναι η συνοχή σε αυτές τις πολιτικές προτάσεις? Ας σοβαρευτούμε. Η ΟΝΕΔ δεν είναι συνοθήλευμα άκρο-αριστερών και ακροδεξιών απόψεων. Οφείλουμε να γνωρίζουμε πρώτα απ' όλα πού βρισκόμαστε. Και να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν κάνω αυτές τις αναφορές γιατί θέλω να επιτεθώ ή να αντιπολιτευτώ στους συνυποψηφίους μου, αλλά γιατί θέλω να αναδείξω την κρισιμότητα της πολιτικής αυτής διαδικασίας και να καταδείξω πως αυτή η διαδικασία και αυτές οι εκλογές είναι πραγματικά πάρα πολύ κρίσιμες. Κρατάτε όλοι σας και κρατάμε όλοι μας στα χέρια το μέλλον της οργάνωσής μας. Εμείς όλοι θα αποφασίσουμε για το μέλλον της οργάνωσής μας. Η επιλογή δεν μπορεί να γίνει στη βάση γραμμών και στρατών. Δεν μπορούν να επιμένουν κάποιοι άνθρωποι σε στήρους κυβερνητικούς μηχανισμούς, σε στήρους πολιτικούς μηχανισμούς, σε γραμμές και διαδικασίες οι οποίες μόνο να φτύρουν μπορούν τη διαδικασία και όχι πραγματικά να την ανοίξουν. Η νεολαία, η δικιά μας δεν είναι στρατιωτική νεολαία. Και ούτε νεολαία που δεν έχει κρίση. Τα όπλα μας δεν είναι ούτε σίγουρα τα δακρυγόνα και οι βόμβες Μολότοφ. Τα όπλα μας είναι οι θέσεις και οι αρχές μας, ο λόγος και η δράση μας. Δεν μπορούμε να αποδεχτούμε ούτε ακραίες θέσεις, αλλά και ούτε να πληγώνουμε τα μέλη της οργάνωσής μας, του νέους και της νέας της κοινωνίας. Τον αγνό δαπίτη και τον καθαρό ονεδίτη. Καθέναν από εμάς που έχει αφιερώσει τα καλύτερα του χρόνια για την ΔΑΠ και την ΟΝΕΔ. Για την ιδέα, για τη σημαία, όχι για τα ευρώ. Όλοι οι υποψήφοι έχουμε ένα παρελθόν σε αυτή την οργάνωση. Και αυτό το παρελθόν δεν παραγράφεται ούτε διαγράφεται. Δεν παραγράφεται στη συνείδηση των νέων, στη συνείδηση της νέας της γενιάς μας, στη συνείδηση της ονεδίτισσας και του ονεδίτη, της δαπίτισσας και του δαπίτη.